θέατρο. Ταξίδι μου αθέατο και αγνωστή μου διαδρομή. Ζωή μου μια παράσταση, ζητώ αντικατάσταση, μια μοιραία αφορμή. Ζωή μου και απόσταση, του λάθους η υπόσταση, δεν χωράει μες στην ψυχή. Ζωή μου κι αν η φόρα μου, στου έρωτα τη φόρα μου, δύναμή μου κι αντοχή. Ζωή μου εσύ, δική μου εσύ, τόσα χρόνια ζούσα μια χήμερα, κι ό,τι με έκρυβε φως μου είναι σήμερα, λόγια νόνιμα για τα μόνιμα και πια τα εφήμερα. Ζωή μου εσύ, δική μου εσύ, ένα τίποτα που γίνεται χίλια μας, κι όσα ψέματα καμπούν απ' τα χίλια μας, η αγάπη μας, η αγάπη είναι πάντα η αλήθεια μας. Εδώ. Ποινή για χρήση ουσιών. 2 χρόνια με αναστολή. Στην ανάκριση η Μαρία το πήρε όλο πάνω της. Ποιος σε χτύπησε? Ο Πετράκης. Αλλά τον άφησα να το κάνει. Γιατί έτσι μπορώ να τον κλείσω μία και καλή στη φυλακή. Η Μάνια μπαίνει στο σπίτι μου. Δεν ξέρω πώς, αλλά είμαι απόλυτα σίγουρη και θα το μάθω. Θα βρω τρόπο. Είναι μια απλή σύμπτωση. Όχι ότι παίρνω το μέρος της Μάνιας, αλλά η Στέλλα την έχει στην μπούκα από. Σοβαρά, ε? Σε παρακαλώ πάρα πολύ, σύνελθε. Η γυναίκα είναι παρανοϊκή. Δεν ξέρεις τι λες. Ο Θεός μου είπε να πω μαζί του και εγώ δεν ήθελα και εκείνος με τράβαγε με το ζόρι. Ρέμψε, αγάπη μου, ρέμψε. Από τότε που χάθηκε ο Άγης, φοβάμαι για τη ζωή του Θέμη. Εγώ είμαι ο φυσικός πατέρας της μικρής, εσύ είσαι απλώς ο κηδεμόνας της. Η θέση σου είναι τελείως ανίσχυρη μπροστά μου. Ένα τεστ DNA έχεις στα χέρια σου, τίποτα άλλο. Με ρώτησες αν σκότωσα το ζήσει. Ναι. Μέχρι πού είσαι διατεθειμένη να ακούσεις, ε? Ρε, μπας και τις κάνεις διάφορα και εγώ τη βγάζω τρελή. Α, δεν πας καλά ούτε εσύ. Κακές παρέες κάνεις. Σε έχει επηρεάσει η γυναικούλα σου. Δεν μου απάντησες. Αν μιλήσω με τον αστιφύλακα που ήταν εκείνο το βράδυ υπηρεσία, κάτι μπορεί να μάθουμε. Και τι δηλαδή θα σου πει γιατί βρέθηκε η Μαρία χτυπημένη στο κελί της, ποιος το έκανε? Χρειάζομαι μια πραγματική ζωή. Και δεν το διαπραγματεύομαι αυτό. Θα μου πεις λοιπόν την αλήθεια σου. Ποιος είσαι πάνω? Πρέπει να βιαστούμε, ή μάλλον όχι. Εσύ πρέπει να βιαστείς. Γιατί εσύ μόνο μπορείς να το σταματήσεις. Τώρα. Λένα. Λένα. Δεν είμαι καλός στα λόγια, ρε γάμο. Έζησα κι εγώ δύσκολη ζωή, καταλαβαίνεις. Το νιώθω αυτό. Το νιώθω. Αλλά είμαι διχασμένη. Δεν μου λες τίποτα. Κι εγώ το ξέρω, δεν μπορείς να με βγάλεις τρελή. Εσύ με έσωσες. Σε ένιωσα. Σε μύρισα, άκουσα τη φωνή σου. Σε σταμάτα. Ξέχνα το. Πώς μπορώ να το ξεχάσω, ε? Πώς? Το ένα μου κομμάτι σε θέλει δίπλα μου. Και το άλλο μου λέει να τρέξω μακριά σου. Τι να κάνω? Νιώσε με. Νιώσε. Είσαι κινούμενη άμμος για μένα. Φοβάμαι. Φοβάμαι πολύ. Ό,τι κι αν είμαι. Ό,τι. Μ' αναγκάσανε να το κάνω. Καταλαβαίνεις, σαν εσένα. Αλλά ένα πράγμα σου υποσχομένα. Δεν πρόκειται ποτέ, ποτέ, ποτέ να αφήσω κανένα να σου κάνει κακό. Το κατάλαβες? Θα το θυμάσαι αυτό. Ηλία, εδώ είσαι ακόμα? Ε? Ηλία. Ο Τζόνας
Έκανε μήνυση στον Πέτρο για ξυλοδαρμό. Το έχω πει στο Λεωνίδα και είπε ότι θα τα αναλάβει. Ηλία! Ακούς τι σου λέω. Ακούω, Νίνα. Ακούω. Και σου λέω ότι πάλι είμαι ένα βήμα μπροστά. Σε δύο μέρες αυτός ο άκρης θα το βυζάει και δεν θα κρυώνει. Γι' αυτό σου λέω, έχει μου εμπιστοσύνη και σταμάτα να αγχώνεσαι. Πώς θα μην αγχώνομαι. Το παιδί δεν έχει άλλους εκτός από εμάς. Δεν είναι δικό μας παιδί και στο λέω για δεύτερη φορά. Σταμάτα να αγχώνεσαι. Έχουμε χειρότερα πράγματα να σκεφτούμε. Τι έγινε πάλι. Ο πατέρας σου με απείλησε. Έστειλε αυτό το μαντρό σου, το Φώτη, και μου είπε πως αφού το παιδί είναι του Θέμη, εάν δεν σταματήσω την αγωγή, θα σε αποκληρώσει. Τι? Αυτό που άκουσες. Και θα δώσει τα λεφτά στο ορφανό με διαχειριστή το Φώτη. Δεν πιστεύω ότι θα το κάνει. Εδώ σε ξεσπίτωσε και εσύ δεν το πιστεύεις. Ηλία, δεν είναι μόνο αυτό. Ο Φώτης μου είπε ότι έχει εντολή από τον πατέρα μου να σε χωρίσω. Αλλιώς θα με αποκληρώσει. Και καταλαβαίνεις για την περιουσία μιλάμε. Εγώ ένα πράγμα καταλαβαίνω. Θα μας την κάνει αν δεν τον προλάβουμε. Αγάπη μου, μου έλειψες. Έχεις να μου το δείξεις πολύ καιρό. Ναι, έκανα βλακεία. Δεν εκμεταλλεύτηκα τα βράδια μας. Δεν θέλω να τσακωνόμαστε για χαζομάρες. Τα ακούσες, σε έχω ανάγκη. Δεν θα γίνει από τώρα και στο εξής. Τι έχεις σήμερα, έχεις αλλάξει. Ναι, έτσι θα είμαι από εδώ και πέρα. Στέλλα Κοντού επανήλθε και θα κάνει τη Μάνια να το πληρώσει ακριβά. Τι έχεις, κορίτσι μου? Νιώθω τόσο άσχημα. Νιώθω ότι μεγάλωσα ξαφνικά. Ότι δεν έχω τίποτα παιδικό μέσα μου. Λες και είμαι άλλη. Αγάπη μου, η ζωή μας δίνει όσα μπορούμε να αντέξουμε. Όσο πιο πολλά αντέξεις, τόσο πιο δυνατή γίνεσαι. Έτσι πάει. Δεν θέλω ούτε να κλάψω πια. Το μόνο που παρακαλώ είναι εκείνη τη νύχτα να μην ήμουν ακόμα. Σταμάτα! Μην το ξαναπείς αυτό. Δεν θα είχαν σβήσει ποτέ αυτές οι εικόνες από μέσα σου. Το ξέρεις αυτό? Τελικά δεν έπαθα τίποτα μπροστά στην Ειρήνη. Εγώ φταίω, Αλέξανδρε. Εγώ φταίω που η Ειρήνη είναι στο νοσοκομείο. Δεν ξέρουμε αν θα ζήσει ή αν θα πεθάνει. Αργά ή γρήγορα η Ειρήνη θα έβρισκε τον πελάτη με αυτόν που διάλεξε να κάνει παρέα. Το φοβόταν, Αλέξανδρε. Εσύ όμως δεν θέλω να στεναχωριέσαι. Θα γίνει καλά, μην ανησυχείς. Και ελπίζω να πιάσουν όσο πιο σύντομα αυτό το κάθαρμα και να το κλείσουν στη φυλακή για πάντα. Ελπίζω. Φοβάμαι, Αλέξανδρε. Φοβάμαι. Δεν ξέρω τι θα μου ξημερώσει αύριο. Νιώθω ότι ακόμα δεν έχει τελειώσει τίποτα. Μη φοβάσαι, είμαι εγώ εδώ. Είμαι δίπλα σου. Και δεν βάζω κανέναν πάνω από σένα. Θέλω να το θυμάσαι αυτό. Είσαι πανέμορφη. Είσαι ο άνθρωπός μου. Ο άντρας μου. Και απόψε θέλω να γίνεις και ο πατέρας των παιδιών μου. Κι εγώ, μωρό. Σε χρειάζομαι δίπλα μου. Πάω να κάνω ένα ντους και έρχομαι να φάμε.
ξέχασες, μωρό μου. Μόνο τόση ήταν η αγάπη σου. Ενώ για μένα ήσουν όλος μου ο κόσμος. Μη μιλάς. Εσύ με πρόδωσες. Σου ζήτησα στο γράμμα μου να μου έχεις εμπιστοσύνη. Θα καταλάβεις όταν έρθει η ώρα. Σταμάτα. Δεν θέλω να σε ακούσω. Πρέπει όμως. Πρέπει να κρατήσεις τη ζωή. Πρέπει. Γιατί δεν άφησες τον αδερφό σου για κεδεμόνα. Σκέψου. Σκέψου, ομορφιά μου, σκέψου. Άφησα εσένα, άφησα τον Κώστα. Σκέψου. Ανησύχησα. Δεν ήθελα να γυρίσω στο σπίτι. Μάλιστα. Ούτε καν με κοιτάς. Τόσο βρώμικος είμαι, λοιπόν. Βρώμικος. Εγώ το μόνο που βλέπω είναι το σώμα σου σκεπασμένο με το σώμα της Ανίτας. Σου είπα ότι το μετάνιωσα. Παόλα, θα προσπαθήσω να... Θα φύγω, Αντώνη. Θα φύγω. Μπας και συνέλθω. Δεν μας ενώνει τίποτα πια, μόνο ο θάνατος. Το λες αυτό, Παόλα. Σε παρακαλώ, μην το λες. Η Ανίτα σε κάνει να αισθάνεσαι ζωντανός. Εγώ αυτό δεν μπορώ να το ανταγωνιστώ. Όχι. Όχι, όχι, δεν είναι έτσι. Απλά συνέβη ο... Δεν ξέρω τι διάολο έπαθα, δεν ξέρω. Τώρα δεν θέλω ούτε καν να τη δω, τη συχαίνομαι, σου λέω. Μην το ξεφτιλίζουμε, Αντώνη, άλλο. Σε παρακαλώ. Προχώρα με τη ζωή σου. Παόλα, δεν υπάρχει περίπτωση να σε αφήσω να φύγεις. Μ' ακούς? Δεν υπάρχει περίπτωση. Αντώνη, τι θα γίνει? Θα περιμένω για πολύ ακόμα με τα καπρίτσια σου. Το περιοδικό βγαίνει και τα θέματα καίνε. Ειδικά αυτό με το Δρούς και το λιμάνι. Δηλαδή, αλήθεια δεν μπορώ να καταλάβω. Με έβαλες να τα στήσω όλα αυτά για να εκδικηθείς για το παιδί σου και με παρατάς τώρα. Άρα σε εξαγόρασε μια χαρά. Μια χαρά, Αντώνη. Τώρα ξέρω πόσο κοστίζει μια νύχτα μαζί σου. Και με τι νόμισμα πληρώνεις. Μη με κάνεις να φαίνομαι τόσο φθηνός. Έκανα λάθος και το πλήρωσα. Το παραδέχτηκα. Σου ζήτησα συγγνώμη. Αλλά δεν ξαπληρώμουν ποτέ. Θα φύγω, Αντώνη. Δεν σε θέλω πια. Αύριο το πρωί δεν θα με βρεις εδώ. Εσύ είσαι αγόρι μου.
Δεν μπορεί να είσαι εδώ. Άσε με να σ' αγγίξω. Ακόμα μπορεί. Τι έγινε? Ο πατέρας σου. Τι έβαλε? Ανακοπή χθες βράδυ. Έφυγε, Λίνα. Τι? Πέθανε? Από τη μια το αναπνευστικό του που είχε επιβαρυνθεί τον τελευταίο καιρό και σε συνδυασμό με όλα τα άλλα προβλήματα υγείας που είχε. Δεν μπορεί να έφυγε έτσι απλά. Ρέμισε, Νίνα. Ήταν θέμα χρόνου. Ο πατέρας σου δεν ήταν καλά τον τελευταίο καιρό. Χτες το απόγευμα βρεθήκαμε. Ναι, τελευταία μου στιγμή δεν μπορεί να ήταν ένας καυγάς μαζί του. Καταλαβαίνω τι λες, αλλά συμβαίνουν αυτά. Δυστυχώς δεν μπορούμε να γυρίσουμε τον χρόνο πίσω και να τα διορθώσουμε. Πρέπει να πάρω τον Λεωνίδα. Τώρα? Ναι. Τι θες τέτοια ώρα τον Λεωνίδα? Πρέπει να συζητήσουμε. Ο πατέρας σου πέθανε και εσύ θέλει να ξέρεις τι. Αν σου άφησε τα λεφτά ή αν πραγματοποίησε την απειλή του. Ειλικρινά, πολλές φορές η στάση σου σοκάρει και εμένα τον ίδιο. Εκατό τηλέφωνα σε έχω πάρει. Τι θες εδώ? Πού στο διόλο ήσουν και δεν απαντούσες? Γιατί δεν ήρθες από το σπίτι? Μανιά, τότε κοιμήθηκα ένα βράδυ στο σπίτι σου. Δεν σημαίνει ότι τελείωσα με τη Στέλλα. Δεν έχω άλλη υπομονή. Μέχρι εδώ. Πες μου πότε θα τελειώσει με τη Στέλλα. Όταν βρεθεί η κατάλληλη στιγμή. Κοίτα με. Βλέπεις καμιά ηλίθεια? Γιατί το λες αυτό? Είμαι έγκυος. Λες δεν μπορώ να περιμένω πότε θα βρεις την κατάλληλη στιγμή που η Στέλλα δεν θα έχει δουλειά, δεν θα την έχουν απαγάγει, δεν θα έχει περίοδο για να τη χωρίσεις. Τι θες να κάνω? Δεν πρόκειται να γεννήσω αυτό το παιδί και να το αφήσω να περάσει ό,τι πέρασα εγώ. Τι εννοείς? Θέλω να έχει οικογένεια. Κανονική οικογένεια. Αλλιώς να μην γεννηθεί ποτέ. Πας καλά, κορίτσι μου. Θα ρίξεις το δικό μου το παιδί. Πότε θα χωρίσεις με τη Στέλλα? Γιατί με πιέζεις? Γιατί έχεις βολευτεί μια χαρά και δεν λες να πάρεις καμία απόφαση. Σου ζήτησα χρόνο. Δεν υπάρχει χρόνος. Πάρε τις αποφάσεις σου για να πάρω κι εγώ τις δικές μου. Να δω αν θα γεννήσω αυτό το παιδί ή αν θα το στείλω από εκεί που ήρθε. Για να θυμηθείς πόσο όμορφα περάσαμε. Σ' αγαπώ. Looking for a new way to go.
Να το πιστεύω, πάλι παρακοιμήθηκα. Αχ, θα μου, τι θα φτιάξω τώρα στη ζωή, να είδε το ψυγείο. Ζωή! Ζωή, ξύπνα! Έλα, πότε θα ντυθούμε, πότε θα ετοιμαστούμε, πότε θα πάω στο σχολείο. Θα αργήσουμε πάλι. Ζωή! Καλημέρα. Αχ, μπράβο, μπράβο, καλημέρα. Καλά, τα κορίτσια μου. Καλά, μια χαρά είμαστε. Να σου πω. Φτιάξε κάτι στη ζωή για πρωινό, γιατί έχω αργήσει πάρα πολύ. Θα την πτήσω εγώ μετά, εντάξει. Κοίτα εδώ. Πήγα από το φούρνο και έφερα τη ρόβιτα. Αχ, τι ωραία, μπράβο. Ακούσα κάτι για τη ρόβιτα. Όλα τα ακούς εσύ, ε. Καλημέρα, Κώστα μου. Καλημέρα. Σε πολύ όμορφο σήμερα. Οπ, να το. Να τα μας πάλι. Να τα μας πρωινιάτικα τα κοπλιμέντα. Γιατί εσύ μου είπες ότι είναι πολύ όμορφο σήμερα, δεν μου το είπες. Και αν δεν το λες εσύ, θα το πει κάποια άλλη. Εντάξει, σιγά η ζωή. Και κάποια άλλη. Ρε, άντε να μου σου πω καμία κουβέντα. Άντε τώρα. Μάμι, αυτό είναι πρωινό της προκοπής. Όχι βρώμη με γιαουρτάκι 2% Δήμητρα. Η βρώμη του γιαουρτάκι 2% ζωή είναι υγιεινά και ωφέλιμα, αν θες να μάθεις. Ωραία, να φας αυτά το και να αφήσεις την τυρόπιτα για την πήρα τη ζωή. Φέρνει εδώ. Ζωή σου τρώει το φαΐ. Επειδή να σου κάνει κομπλιμέντα. Καλημέρα. Και καλή σας όρεξη. Πάντως πρέπει να το παραδεχτούμε. Ήταν δυνατός παίχτης ο Κωνσταντίνος. Για σας, Σουζιά, ήταν ένα παιγνίδι. Και γι' αυτό το παιγνίδι με ξεπουλήσατε. Πώς είσαι? Χάλια. Νιώθω ένα κενό. Δεν μου κάνει εντύπωση. Ήταν σκληρός άνθρωπος. Εκείνος. Όχι εγώ. Γι' αυτό δεν έχω καρδιά να τον πεθύσω. Δεν φταίσαι εσύ, Νίνα. Εσύ πολλές φορές έδειξες πόσο στοργική είσαι. Μπορεί όχι σε μένα, αλλά... Δεν είναι ώρα να το συζητήσουμε. Εγώ ήμουν ένα μπαλάκι ανάμεσά σας. Ποτέ δεν μ' άφησε να σε πλησιάσω. Να σε άφηνα, θα μιλώνατε. Έλα τώρα. Εσύ πάντα ήσουνα ήρεμη, δυνατή. Έχασα τόσα πολλά πράγματα, Ηλία, μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια. Και γι' αυτό ευθύνεται εκείνος. Δηλαδή μου λες ότι το ευχαριστήθηκες που πέθανε. Όχι. Δεν το ευχαριστήθηκα. Ίσως όχι, αλλά... ανακουφίστηκες. Τώρα πια... μόνο με έναν εχθρό έχεις να παλεύεις. Ζωή μου, πήγαινε μέσα να ντυθείς. Έχεις αργήσει. Ζωή, γιατί δεν μ' ακούς? Ναι. Ναι, Φώτη, δεν είναι κατάλληλη στιγμή τώρα όμως. Τι έγινε? Πότε? Και θα τα πω μετά. Σε ευχαριστώ. Τι έγινε? Πρέπει να φύγω. Γιατί έγινε κάτι? Πέθανε ο παππούς μου. Λυπάμαι. Και δεν λυπάσαι, Δημητρά. Φυσικά και λυπάμαι. Ξέρω τι σημαίνει για σένα, παππού σου. Σε παρακαλώ τώρα, σε παρακαλώ, μην χαλάσεις τα χαρένια σου, έχεις και τον Κώστα εδώ. Εμί, δεν είναι έτσι και το ξέρεις. Είναι έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς, αλλά δεν πρόκειται να το επιτρέψω σε εσάς. Έτσι και χειρότερα, σας το λέω. Καλή σας μέρα.
Ευχαριστώ που δεν μίλησες. Δεν θα αντέχα πάλι να τσακωθείτε. Ναι. Κάποιος πρέπει να κρατάει τις ισορροπίες. Ζωή! Έλα, θα αργήσουμε. Ζωή! Τι κάνεις εδώ πέρα? Σε περίμενα. Α, και ήσουν τόσο σίγουρη λοιπόν ότι θα έρθω? Φυσικά. Με πήρε και η Πάολα τηλέφωνο και με ενημέρωσε ότι από εδώ και πέρα είσαι όλος δικός μου. Γιατί με πέρασα εδώ και δυο σας, ε? Για κανένα σκυλάκι που μπορείτε εσείς να αποφασίσετε σε ποιανού χέρια ιδιοκτήτη θα πάω? Όχι, ίσα-ίσα που σε βγάλαμε και από τη δύσκολη θέση. Φτηνό με κάνατε να νιώθω, ε? Και εσύ, Ανίτα, είσαι χειρότερη. Αντώνη μου, σε παρακαλώ. Νομίζω ότι σε πληρώνω πολύ ακριβά για να μου κάνεις τέτοιου είδους παράπονα. Με πληρώνεις για τη δουλειά μου. Ακούς, για τη δουλειά μου με πληρώνεις. Για τίποτα άλλο. Γι' αυτό λοιπόν τσακίσου και φύγε έξω από το γραφείο μου τώρα να δουλέψω. Ναι, έχεις δίκιο. Πρέπει να δουλέψεις γιατί έχουμε αφήσει πολλά στην άκρη. Λοιπόν, φαντάζομαι θέλεις να μάθεις για τις εξελίξεις στο λιμάνι, ε? Σ' ακούω. Όχι, δεν με ακούς γιατί από ό,τι κατάλαβα σου είμαι πάρα πολύ ενοχλητική. Σε κούρασα. Λοιπόν, στο φάκελο εδώ μπορείς να βρεις όλα τα στοιχεία που χρειάζεσαι. Και πίστεψέ με, θα σου φτιάξουν πάρα πολύ το κέφι. Μην το πεις. Ποιο πράγμα? Το ευχαριστώ. Το βλέπω στα μάτια σου. Και κάτι ακόμα. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο χαίρομαι που από εδώ και πέρα είσαι όλος δικός μου. Φύγε. Έκπληξη! Τι έκπληξη είναι αυτή, Στέλλα, πώς από εδώ? Έχεις κάτι άλλο να κάνεις σήμερα? Όχι, τέλειωσα με τη σχολή, έχω διαβάσει, τα έχω κάνει όλα. Ωραία, θες να πάμε κάπου? Πού να πάμε, να ανησυχήσω έτσι που μου το λες? Να, βασικά σκεφτόμουν να μήπως θες να πάμε για ένα body therapy. Για ένα body τι? Τι θα με πας να κάνουμε δηλαδή, δεν κατάλαβα. Έλα, θα σου εξηγήσω στον δρόμο. Ρε μάνα, θα κάνουμε την έφοδο. Όσο καθυστερούμε, αυτός θα πάρει τα μέτρα του και θα μας ξεφύγει. Περιμένω ακόμα μια πληροφορία. Τι πληροφορία, ρε μάνα, αφού ξέρουμε ότι κάνουν trafficking? Όχι ακόμα. Ρε μάνα, πάρε το συλλάβουμε. Τα υπόλοιπα τα βρίσκουμε στην πορεία. Ρε Γιάννη, δεν μπορώ να το κάνω, δεν καταλαβαίνεις. Αν δεν έχουμε 38 στοιχεία, οι δικηγόροι τους σε μια ώρα θα τους βγάλουν έξω. Έχουν γεραίες πλάτες αυτοί. Ναι. Ναι, για πες. Πώς τον λένε αυτό που τα τυπώνει? Ο Νουρ Ιουσούφ. Μάλιστα. Και πού θα το βρω? Μάλιστα. Κατάλαβα. Κατάλαβα. Εντάξει. Τι έγινε, ρε? Εσύ άλλαξες χρώμα. Όχι, τίποτα. Ο γιατρός της μικρής. Της Χριστίνας και τι σου είπε? Τίποτα. Πρέπει να κάνουμε κάτι εξετάσεις να δούμε. Τέλος πάντων, δεν είναι της ώρας. Λοιπόν, κάνουμε δουλειά, ε. Α, το στυλό σου. Καλώς τον. Αποφάσισες τελικά να έρθεις? Ναι. Κώστα, πρέπει να φορτσάρουμε την υπόθεση με το λιμάνι. Την έχουμε κυνηγήσει και έχουμε δουλέψει πάρα πολύ για να την αφήσουμε να φύγει μέσα από τα χέρια μας. Ακριβώς. Χαίρομαι που το κατάλαβες. Γι' αυτό σου είπα να έρθεις. Ωραία. Ακούω. Λοιπόν, ακούω, έχουμε κάποια στοιχεία, αλλά δεν είναι χειροπιαστά. Α, εδώ είστε. Πολύ ωραία, γιατί σας ήθελα και τους δύο. Λοιπόν, μόλις έμαθα ότι ο κύριος μέτοχος για το project του λιμανιού είναι κάποιος Βλάντιμιρ Τομόροφ. Τομόροφ. Κάπου το ξέρω αυτό το όνομα. Είναι γνωστό σε κάποιους κύκλους. Έχει και δική του τράπεζα εδώ πλέον. Και όχι μόνο. Πέρα από την τράπεζα έχει στήσει και δική του χρηματιστηριακή εταιρεία.
Ακριβώς. Οπότε ξεκινήστε από εκεί και το βλέπουμε που θα σας πάει. Αυτός θα χρηματοδοτήσει όλο το έργο. Ρε Σιαντώνη, από πού τα μαθαίνει όλα αυτά? Για πες μου εσύ. Δεν ξέρω. Αλλά πρέπει να βρούμε μια απάντηση, γιατί εμένα κάτι δεν μου κολλάει. Πω, αισθάνομαι τέτοια χαλάρωση. Άμα εγώ να δεις, δεν έχω ξανακάνει τέτοιο πράγμα στη ζωή μου ποτέ. Καιρός ήταν να κάνουμε κάτι για τον εαυτό μας. Αχ, έχεις απόλυτο δίκιο. Έτσι μου έρχεται να τις πληρώσω, να με πασπατεύουν όλη την ημέρα. Ναι. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, θα ήθελα να με πασπατεύει κάποιος άλλος, ο Γιάννης, ας πούμε. Αχ, τι ωραία είναι αυτό που λες. Μετά από τόσα χρόνια γάμου, να είσαι το ίδιο ερωτευμένη με τον άντρα σου. Θα το νιώσω εγώ ποτέ αυτό? Γιατί όχι? Έλα, μωρέ Στέλλα, εδώ ακόμα καλά-καλά δεν έχω αποφασίσει ποιον από τους δύο θέλω. Ξέρεις κάτι, όταν αποφασίσεις, όλα θα είναι διαφορετικά. Θα νιώθεις αυτή την ηρεμία. Ναι, αλλά μπορεί να χωρίσουμε. Ή μπορεί να είστε για πάντα μαζί, δεν έχει σημασία. Το θέμα είναι ότι ο έρωτας είναι τόσο δύσκολος και πρέπει να προσπαθήσεις γι' αυτό. Μωρό μου, για να θυμηθείς πως όμορφα περάσαμε. Σ' αγαπώ. Αυτό το πρόβλημα έχω πάθει. Δεν ξέρω ποιον από τους δύο να επιλέξω. Δεν θέλω να κάνω μια επιλογή που μετά θα τη μετανιώσω. Ναι, αλλά δεν ξέρεις. Ένας από τους δύο μπορεί να είναι το τυχερό σου και να τους χάσεις μετά. Αυτό κι εγώ φοβάμαι. Μήπως στο τέλος, τόσο καιρό που τους έχω κάνει και περιμένουν, να τους χάσω και τους δύο. Ναι, Στέλλα, αλλά ειλικρινά δεν μπορώ να αποφασίσω ποιον από τους δύο. Λοιπόν, θα βάλουμε τα θετικά και τα αρνητικά του καθενός κάτω. Τι δηλαδή, θα κάνουμε λίστα? Έλα, μωρέ τώρα. Ο έρωτας δεν είναι η λίστα του σούπερ μάρκετ. Δεν εννοώ ακριβώς αυτό. Αν σκεφτείς τα θετικά και τα αρνητικά του κάθε ενός, θα έχεις μία συνειδητή επιλογή για το τι κάνεις. Τώρα εσύ τι είπες, εγώ δεν το κατάλαβα. Ρε παιδί μου, ας πούμε, τώρα επιλέγεις έναν από τους δύο και περνάς καλά μαζί, το ευχαριστιέσαι. Αργότερα στα 80 σου θα πεις, μαγιά μου που το έκανα. Ωραία λοιπόν, τότε θα ξεκινήσω από τον Πάνο. Ο Πάνος είναι ένας άντρας που στέκεται σαν βράχος πραγματικά δίπλα μου. Είναι γεμάτος μυστήριο. Και είναι και κούκλος. Ναι, αλλά δεν τον έχεις δοκιμάσει ερωτικά. Όχι, αλλά είμαι σίγουρη, θα είναι καλά. Δεν καταλαβαίνω τι είναι το καλά. Έλα, μωρή Στέλλα. Όταν μία γυναίκα με έναν άντρα ταιριάζουν οι χημίες τους, το καταλαβαίνεις. Ναι, αλλά δεν έχεις δοκιμάσει τον τεχνικό. Σταμάτα τώρα. Ωραία, και με το λίνο που έχω δοκιμάσει, τι σημαίνει? Το λίνο, ας πούμε. Δεν τον ξέρω καθόλου στην καθημερινότητά του. Τι εννοείς? Μπορεί να είναι τσαπατσούλης, μπορεί να είναι γκρινιάρης, μπορεί να είναι τσιγκούνης, μπορεί να μιλούζεται. Αμάν, μωρέ, Λένα. Αυτό τον έχω δει τον άνθρωπο. Είναι αψεγάδιαστος. Ναι, αυτούς τους αψεγάδιαστους τύπους να τους φοβάσαι. Δεν ξέρεις τι μυστήρια κρύβουνε. Μάλιστα, λοιπόν, πες μου τα θετικά του.
Του Λίνου. Ναι, του Λίνου. Αχ, ο Λίνος. Με κάνει και γελάω. Είναι πολύ ρομαντικός, είναι αυτή η ευγενική φυσιογνωμία που βλέπεις και μαζί του νιώθω πολύ ασφαλής. Ενώ με τον άλλον νιώθεις ασφάλεια. Είναι πολύ κοφτός. Είναι γεμάτος μυστήριο. Ποτέ δεν ξέρω πραγματικά τι είναι, πού πάει, τι κάνει. Δεν ξέρω τίποτα γι' αυτό. Και το νιώθω όλη την ώρα ότι είναι φευγάτος, μωρέ Στέλλα. Κατάλαβα. Αλλά αυτό το μυστήριο με εξιτάρει. Δηλαδή ο Λίνος θέλει σχέση για τα καλά. Ναι, αυτό τουλάχιστον δείχνει. Μάλιστα. Είναι αυτό το μυστήριο του έρωτα. Πάθος, λογική. Αχ, τι θα κάνω. Προς το παρόν μανικιούρ. Τι συμβαίνει, τι θέλετε? Έχω εντολή να σε πάρω στο τμήμα. Γιατί, τι έκανα? Έλα, θα τα πούμε εκεί. Ναι. Μια στιγμή, παρακαλώ, να πάρω τηλέφωνο τον πατέρα μου. Θα τον πάρεις στο τμήμα. Θα έρθεις με το καλό ή θα σε πάρω με το άγριο. Πώς έγινε? Ανακοπή. Καλά, γιατί δεν μου είπατε τίποτα? Πότε χειροτέρεψε? Δεν χειροτέρεψε, ήταν έτσι ξαφνικό. Η κηδεία θα έγινε το μεσημέρι, τα κανόνισε ο Φώτης. Γιατί τόσο γρήγορα? Γιατί το είχε ζητήσει ο ίδιος. Έχει αφήσει πολύ συγκεκριμένες οδηγίες. Δηλαδή, η κηδεία του να γίνει ακριβώς την ίδια μέρα που θα φύγει. Επίσης, ζήτησε αντιστεφάνων να δοθούν εισφορές για το ίδρυμα του Άγη. Οκ, τα στεφάνια, αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί τόση βιασύνη, πού εξυπηρετεί? Για να μην προλάβει να μαθευτεί και να μαζευτεί πολλοί κόσμος. Ζήτησε να του συνοδεύσει μόνο η οικογένειά του και μερικοί φίλοι που εκείνος διάλεξε. Ακόμα και από τον τάφο του δίνει διαταγές. Εμείς, αγόρι μου, πρέπει να σου πω ότι δεν θα πάμε. Γιατί? Έχω ρητές οδηγίες για τη μέρα και την ώρα που θα γίνει η μοίησή σου. Δεν καταλαβαίνω. Ο παππούς σου ζήτησε την ώρα που θα σβήνουν το δικό του όνομα να γράψουν το δικό σου στη θέση του. Συγγνώμη, Νίνα. Αυτό δεν πρόκειται να συμβεί. Ήταν γι' αυτό δική του επιθυμία. Ήδη το έχω κανονίσει. Μην το κάνεις, αγόρι μου. Δεν θα είσαι ποτέ ελεύθερος. Ηρέμησε, μητέρα, ηρέμησε. Εσύ φταίς. Αυτό ήθελε ο πατέρας σου και αυτό θα γίνει. Πάρ' το απόφαση. Έλα, Βλαντιμίρ. Έλα, έλα. Ναι, είναι η τυχερή σου μέρα σήμερα. Σου έστειλα τρεις μεγάλους πελάτες για την τράπεζα και για τη χρηματιστηριακή. Ναι, τι λες. Αλλά κοίτα, θέλω να μου κάνεις και εσύ μια χάρη. Δεν ξέρω πώς διάλογο θα το κάνεις, αλλά ο Τζόνας θέλω να φύγει από τη μέση. Όχι, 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 όχι να τον φάνε. Η οικονομική του καταστροφή μου είναι αρκετή. Τι έκανα, το κάθαρμα. Τόλμησε να απειλήσει τη γυναίκα μου, αν είναι δυνατόν. Σας είπα, θέλω να πάρω τηλέφωνο τον πατέρα μου. Δεν έχετε κανένα δικαίωμα. Δεν μπορείτε να μου κάνετε τίποτα χωρίς τη συγκατάθεσή του. Είμαι ανήλικος. Το φωνάξαμε, μην χτύπιες. Τότε γιατί με ταλαιπωρείτε ρωτώντας με τα ίδια και τα ίδια συνεχώς? Είμαι αθώος. Αυτό θα το δούμε. Σε λίγο θα έρθει η εισαγγελική αποφάση. Και τι σημαίνει αυτό? Τι θα μου κάνετε με αυτήν? Είσαι αναγκασμένος να δώσεις δείγμα DNA. Μα σας είπα, κύριε αστυνόμε, δεν έχω καμία απολύτως σχέση με αυτό. Αυτός ο Πέτρος τα έκανε όλα. Μου έγραψε τη μηχανή και με χτύπησε. Ψάξτε, έχω καταθέσει εναντίον του για αυτό το πράγμα. Τι δεν καταλαβαίνετε επιτέλους? Πατέρα! Πατέρα!
Σε παρακαλώ, βγάλε με από εδώ μέσα. Θα σε βγάλω, Γιάννη. Θα σε βγάλω. Είδατε που σας έλεγα. Δεν μπορείτε να μου κάνετε απολύτως τίποτα. Πάμε, μπαμπά. Όχι ακόμα. Τι εννοείς? Πρέπει να δώσεις δείγμα για να τι εννοεί πρώτα. Γιατί? Δεν γίνεται διαφορετικά. Βρήκες καμιά άκρη? Νομίζω πως ναι. Μόλις έμαθα ότι τον πατέρα μου τον σκοτώσανε. Και πώς προέκυψε αυτό μετά από τόσο καιρό? Είσαι σίγουρος? Ναι, φίλε, είμαι σίγουρος. Οι υποψίες μου βγήκανε σωστές και δεν ξέρω τι να κάνω. Θα τρελαθώ, στο λέω. Στην έκανε ο Θέμης. Θα στο πάρουν το παιδί. Όχι, δεν θα μου το πάρουν, γιατί μου το υποσχέθηκε. Κακό του κεφαλίου σου, όταν πίστεψες. Από εδώ και πέρα θα φοράς το δαχτυλίδι των αδερφών και με αυτό θα είναι αναγνωρίσιμος ο βαθμός σου. Ο Κοπέογλου δεν σου είπε ότι αν συμβεί οτιδήποτε σε αυτό να πας στον Λεωνίδα? Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Και τελικά θα τον χρειαστώ όπως και να έχει. Το άλλο το έχεις? Το πω, απαφιλέ. Το 500 άρικο πρώτο. Η Δήμητρα? Η Δήμητρα λείπει. Ποιος ρωτάει? Πριν πάμε στο σπίτι, θα περάσουμε από κάπου αλλού. Πού? Τώρα μόλις δεν σου είπα ότι είναι έκπληξη. Με στέλνει ο Παντελής. Τι δεν? Πού είναι η ζωή? Ήρθε ο θείος της και την πήρε. Ποιος θείος της? Ο Θέμης. Σε έπαιρνε τηλέφωνο, μα και ήταν κλειστό. Τι δεν σημαίνει αυτό? Ότι θα κάνεις το κεφαλιό σου και δεν θα με ρωτήσεις για τίποτα? Ναι, μιλήσαμε. Μου είπε ότι θέλεις το φάγελο του Θέμης. Φέρ την αμέσως πίσω τώρα, αλλιώς θα σου κάνω μήνυση για απαγωγή. Μ' ακούς? Τώρα! Άκου να σου πω. Διαταγές δεν δέχομαι από κανέναν. Η ζωή είναι κόρη μου, θα τη βλέπω όποτε θέλω και θα κάνουμε βόλτες όποτε γουστάρω εγώ.